Γεια σας, καλημέρα σας. Μα σήμερα, γιατί είναι και η τάση τη σεζόν. Μετά έχω όλα, θέλω να είμαι και σεξ. Ναι. Το άκουγα και στο ραδιόφωνο, γιατί όλοι ήταν κάπως πάνω μου κιόλας. Πάνω στο ζώο. Παρέα μαζί μου, διαφημισούλες και ερχόμαστε σε λίγα λεπτά. Α, ήταν εφέ. Λοιπόν, άκου, μπαίνουμε με εφέ. Άκου Δημήτρη, τι άλλο θέλω. Τώρα που θα πάμε στα διεθνή, θέλω να βάλουμε και ένα ωραίο, δεν ξέρω πώς λέγονται αυτά, που φίλερ, για να βγαίνει ο Χάρης και να λέει τα διεθνή. Τώρα με την αντίθετη περίπτωση. Και μία μέρα να κάνουμε το εφέ μας. Να κάνουμε. Μάλιστα.
πολλά λεφτά. Δεν είπα ότι είναι κακή η δουλειά που κάνει. Απλώς επειδή. Ενώ στον Αντένα το κάνει ο κύριος Παναγιώτης Στάθης και η κυρία Λιβαδινού. Ξέρετε σε ποιον είχαν κάνει Η την κυρία πρώτη. Λιβαδινού είναι πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ καλή δημοσιογράφος κιόλας. Πολύ εξαιρετική. Και 3 παιδιά έχει. Και παλιά δούλευα μαζί. Αλήθεια, Πολλά 3 χρόνια. παιδιά. Και με Σαββατοκύριακο Μπράβο gossip της. εκπομπή παλιά στο Μπράβο, Άλτερ. μπράβο της. Λοιπόν, θέλετε να δούμε τώρα να σας πω το εγώ ποιο είναι η βόμβα μου. Ναι. Η βόμβα είναι ότι πριν από τον Παναγιώτη Στάθη, πρόταση για να είναι να κάτσει στην καρέκλα του Γιώργου Παπαδάκη, αν μπορώ να το πω έτσι, έγινε στο Μάνο Νιφλή. Ο Αντένα είχε πλησιάσει. Ωραίο quiz. Λοιπόν, 2 παρουσιαστές λοιπόν. Άντρες. Ο σύντροφός του όμως είναι άλλος. Και τι έχει κλείσει νομίζω. Μασικίδια, την ώρα που ετοιμαζόταν, την ώρα. Και άβαφη. Οπότε ακόμα και για να πάει μπορεί να είχε κάνει ένα. Κάτι έγινε εκεί τώρα και Άρα- τουλάχιστον πήγε Περαστικά να, ναι. Σειρά εφηβεία. Ρε, εσύ πες μου λίγο για αυτό το παιδί. Εγώ όταν την είχα δει τη σειρά. Όλοι. Συγκλονιστικά. Και είπα δεν γίνεται αυτό το παιδί να μην βραβευτεί. Έχουμε το βραβεύτηκε. απόσπασμα λίγο να το ακούσουμε. Μπορούμε λίγο να το δούμε. Πάμε που είναι στα αγγλικά. Δώστε μου λίγο ήχο, να βλέπουμε και λίγο ήχο. Για βάλτε λίγο. Γιατί Εδώ δεν είναι το- που ανε- Και υπήρχε μόνο στην ταινία, λένε μετά που δεν το καταλάβαινε, όταν τον εξετάζει η παιδοψυχολόγος, το παιδί κάποια στιγμή. Πάμε λίγο στο- να τα δει. Όχι, εννοώ, καλά Είναι καλό viral. να γίνει viral. Δεν το κάψει τον ηφικό. Αυτή πρέπει να είναι. Φλογοβόλο. Καλά, εδώ μιλάμε για πολύ πλούσιους τώρα. Να χωρίσουμε εδώ. Εδώ μιλάμε πρέπει να είναι κάτι. καλά, Βάζουν το- φλογοβόλα για να κάψει τον ηφικό. το βαλάντιο, το. Εκεί κάψτε με έναν Κάνε απείρα. μια εδώ. αποκοιμάζω. Θέλω να δούμε από την εκπομπή, αν μπορεί να μου βρει τέτοια. Θέλω, παιδί, με αυτά που λέγεται το gender που βλέπει το φίλο του παιδιού. Που γίνονται viral μερικά επειδή Που είναι θέλει για να το δεις φίλο. Το φίλο του παιδιού που σου κάνουν έκπληξη φίλοι σου. Και είναι κάποιοι που είναι υπερβολικά πλούσιοι. Δεν καταλαβαίνει κάτι Ντουμπάι και τέτοια νομίζω. Ναι, ναι, ναι. Που του βλέπει και ξαφνικά βάφεται ο ουρανό όλο μπλε. Ή ροζ. Και είναι μπλε και μπλέκεται το μπλε με το ροζ. Ή Δεσμεύομαι. σκαμουζίνε που είναι μπλε, ροζ και είναι τόσο κιτσαρέλε. Και μάλιστα είδα και ένα και αηδίασα προχθέ το οποίο.